Τι κάνετε, πώς είστε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά και σήμερα θα παίξουμε ένα quiz το οποίο θα δούμε πόσες χώρες ξέρω. Πάμε λοιπόν να δούμε πόσες χώρες ξέρω. Λοιπόν, θα ήθελα αρχικά να ξεκινήσουμε με ποια να πω. Είστε να δούμε, όχι με όλο το κόσμο, όχι. Ας δούμε της Ευρώπης. Λοιπόν, 45/46 λέει. Τώρα όμως Όπα. Δεν έκανα ήδη λάθος. Ωραία φίλε. Ωραία, λοιπόν τώρα πρέπει να συγκεντρωθώ λοιπόν. Έτσι, Σαν Μαρίνο, Σλοβενία, Βέλγιο, ωραία φίλε, Αλβανία, Τσεχία. Αυτή είναι η Μάλτα. Αυτό, το Ηνωμένο Βασίλειο, Πολωνία, Ουκρανία. Αυτή εδώ είναι πώς να το πω στα ελληνικά, η Βόρεια Μακεδονία, δεν ξέρω. Αυτή είναι η Αυστρία. Αυτή είναι η Ουγγαρία. Αυτή εδώ είναι η Βουλγαρία. Αυτή η Λατβία. Η Λετωνία τέλος πάντων. Αυτή η Εστονία. Μισό. Ωραία. Αυτή η Λιθουανία. Ναι. Αυτή η Μολδαβία. Αυτή η Δανία. Αυτή η Γερμανία. Αυτή η Πορτογαλία. Αυτή η Ισλανδία. Αυτή το Κόσοβο. Αυτή η Ανδόρα. Αυτή η Ολλανδία. Αυτή η Μπέλαρους, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά, μπορεί έτσι να είναι. Αυτή η Λιχτενστάιν, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Λοιπόν, το Μοντενέγρο. Εδώ το Μονακό. Εδώ πώς λένε, η Ρουμανία, η Σουηδία, η Κροατία, η Φινλανδία, η Ρωσία, το Vatican City, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά, η Ελβετία, πού το, να το, η Ελλαδάρα, η Κύπρο, η Σλοβακία ή Σερβία τώρα. Όχι, Σερβία. Ναι, φίλε. Λουξεμβούργο. Η Γαλλία. Η Ιρλανδία. Η Νορβηγία.
Y Italia, bombardilo crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola gantza bombarda in Παλαιστίνα. Λοιπόν, δύο λόγια να κορυδέψετε Παλαιστίνη είναι έτσι το Italian. Αυτό λέει. Λοιπόν, Βοσνία και Χερζεγοβίνα, τέλος πάντων. Τέλος πάντων, μέχρι να φορτώσει αντεγιά. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να περάσετε όλοι καλά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.